Πού είσαι βρε Σύφακα, σε έχω χάσει. Γεια σου βρε Μανώλη, έσαζα το σπίτι κι είχα και μαστόρους. Έλα μ' ρε σπίτι να πιούμε μια, να μου τα πεις και να παίξουμε και μια παρτίδα τάβλη. Να δω, έμαθες εκεί έτσι πόρτες που λοχάνεις? Και πόρτες έμαθα και παράθυρα άλλαξα και κουζίνα και ντουλάπια κι όλο το σπίτι ανακαίνισα. Βρε εσύ, θα με τροζάνεις? Όχι Μανώλη, η Union Profile με τρόζανε και ο Κουμεντάκης. Ανακαίνισα όλο το σπίτι φθηνά και γρήγορα. Union Profile. Ό,τι χρειάζεται ένα σπίτι. Συνθετικά αλουμίνια, κουφώματα, θωρακισμένες πόρτες, κουζίνα, μπάνιο, δάπεδο. Σε Αθήνα, Περιστέρι, Αχαρνέ, Αγία Παρασκευή και Θεσσαλονίκη. Τηλέφωνο 210 51 22 555. Και να σου πω και κάτι, με την ανακαίνιση που έκαμα, μου έκαμε δώρο και μια θωρακισμένη πόρτα. Έλα να παίξουμε δάτσι πόρτες να δούμε αν ετζήμαθα.